Τους εχθρούς ευσταυρώ καρπανάς ως υπαντάκωσαν τον αμάξι ευαληθούμε μαγγελί και την τρίτη την μέρα ενταφώ όνε καστριγάνες χώρας συνεχόψη αμάστος ως Θεό τους εμπίστηκε πόρτος εμεγαλύνοντα μη εποδίδου μήτε καθώς αετάνω όνε καστριγάνες Ο Αναστάσης είναι νεκρός ο αληθινός Θεός τες πρεσβείες Παναγδάμου και Παναγμού Αγίας Αυτοκυλός Δικάμου και Υγνίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες του Τιμιών Επρανίου Δυνάμου Σωμάτων και σχέσεις του Τιμιών Εδόξου Προφητικού Δρόμου και Παγκοσμίου Ρωμάνου των Αγίων Εδόξου και Παναγικών Αποστόλων των Αγίων Εδόξου και των Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Σύμπατος ημών Αρσενίου και Αποδόκου, προστάτου του Εκολίου ημών και του Σύμπατος ημών Παϊσίου και Γαλλικού, των Αγίων και Δικαίων των Πατώρων του Αγίου Γιάννης και πάνω των Αγίων, ελέησε και σώσε ημάς ο αγαθός και φιλάνθρωπος και δεήμων Θεός. Θα παρακαλέσω την αγάπη σας. και δοξάσατε Χριστός τον Αναστάντα εκ νεκρών. Πρέπει να κόβουν τα φυτιλάκια για να ανάβουν εύκολα. Άντε πάνε από τώρα με τα παιδιά τώρα, θα πούμε έξω, περίμενε, κάτσε στην άκρη. Την Ανάσταση σου Χριστέ σώτη, άγγελοι πλούσιοι εν ουρανείς, και ημάς τους επί γης καταξιώσουν, εν καθαρά καρδία σε δοξάζει. Ιερά Μητρόπολης Βερίας, Ναούσης και Καμπανίας και των ευσεβή λαών της καθημάς Θεοσός του επαρχίας, τέκνα εν Κυρίω αγαπητά, καθαρθόμεν τας αισθήσεις και οψόμεθα το απρόσιτο φωτί της Αναστάσεως. Αυτή θα ακούσουμε την προτροπή του Ιερού Υμνογράφου, την προτροπή της Εκκλησίας μας,
την οποία μας απίφθινε από την αρχή της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, επιθυμώντας να μας προετοιμάσει για τη λαμπροφόρο ημέρα της Αναστάσεως. Ας ακούσουμε την προτροπή του Ιερού Υμνογράφου και ακόμη αν δεν φροντίσαμε να καθάρουμε ήδη τις αισθήσεις μας με τον πνευματικό μας αγώνα και με τη μετοχή μας στο μυστήριο της Ιεράς Εξομολογήσεως, ας εκμεταλλευτούμε αυτή, όπως δέχθηκε και τον ευγνώμονα ληστή επί του Σταυρού και τον κατέστησε πρώτο οικήτορα του Παραδείσου και θεωρώ το απροσίτου φωτός της δόξης του, αφού όμως μετανόησε έστω και την τελευταία στιγμή και ζήτησε συγχώρηση. Ας καθάρουμε λοιπόν και εμείς τα αισθήσεις μας, μετανοώντας για τις παραλήψεις. Ας τον παρακαλέσουμε να φωτίσει με το φως αυτό όλο τον κόσμο και ιδιαιτέρως όσους κατευθύνουν την πορεία του, για να τον κατευθύνουν μακριά από τα έργα του σκότους, για να τον κατευθύνουν προς το αγαθό, ώστε να επικρατήσει η ειρήνη και να ζούμε τη χαρά της Αναστάσεως, διάπειρος προς τον Αναστάντα Κύριον ευχέτης, ο Μητροπολίτης, ο Βερίας Ναούσης και Καμπανίας Παντελεήμων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομε του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση Και το πνευματί σου. και του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσκομε Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη ηγόρασαν αρώματα ή να ερθούσε αλήψωση των Ιησούν. Και λίαν πρωί της μίας Σαββάτων έρχονται επί των μνημείων ανατίλαντος του ηλίου, περιβεβλημένος στολή λευκήν και εξεθαβήθησαν. Ο δε λέγει αυτές, μη εκθαμβήστε, Ιησού ζητείτε των Ναζαρινών των εσταυρωμένων, ηγέρθη ουκ εστιν όδε, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Είχε δε αυτάς τρόμος και έκσταση. Αντοτένην και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων.